Η Πέλα, η Βεργίνα και το Δίον είναι τρεις αρχαιολογικοί χώροι σε απόσταση μερικών δεκάδων χιλιόμετρων μεταξύ τους, χώροι που σχηματίζουν ένα τρίγωνο που ανάλογά του μόνο σε χώρες με παρόμοια με τη χώρα μας τεράστια πολιτιστική παράδοση, όπως παραδείγματος χάριν η Αίγυπτος, υπάρχει. Στις θέσεις αυτές και στην ευρύτερη τους περιοχή, η ζωή άρχισε πολλές εκατοντάδες χρόνια πριν αποκτήσουν τη σημαντικότατη θέση τους στις ιστορικές εξελίξεις του αρχαίου κόσμου. Η Πέλα αποτέλεσε τη δεύτερη πρωτεύουσα του βασιλείου των Μακεδόνων, ένα από τα σημαντικότερα λιμάνια της αρχαιότητας και η περιοχή από την οποία ο Αλέξανδρος ξεκίνησε την περιλάλητη εκστρατεία του στα βάθη της Ασίας. Στη σημερινή Βεργίνα της Συμμαθίας τοποθετούνται οι Αιγές, η πρώτη πρωτεύουσα των Μακεδόνων βασιλέων, στην οποία θαύτηκε ο Φίλιππος, μία από τις πλέον σημαντικές στρατιωτικές και πολιτικές προσωπικότητες του αρχαίου κόσμου. Η ιστορική βαρύτητα του τριγώνου αυτού υπήρξε γνωστή στους περιηγητές και τους λόγιους του περασμένου αιώνα, αλλά η ανασκαφική έρευνα δεν άρχισε παρά τις τελευταίες δεκαετίες. Η σημαντικότερη στιγμή προς το παρόν των ερευνών αυτών υπήρξε η ανέβρεση του τάφου του Φιλίππου από τον Μανώλη Ανδρώνικο στην τούμπα της Βεργίνας κατά το τέλος της δεκαετίας του 70 και γενικότερα η ανασκαφή της τούμπας αυτής, η οποία απέδωσε και άλλους δύο αξιολογότατους από κάθε άποψη τάφους. Το δύο, στους πρόποδες του Ολύμπου, του βουνού που αποτελεί το σημείο αναφοράς της μυθολογίας των αρχαίων, εκτός από μια πόλη που έσφιζε από ζωή, υπήρξε και η ιερή πόλη των Μακεδόνων. Οπωσδήποτε το μέλλον, και όχι μόνο για το τρίγωνο αυτό, είναι εξαιρετικά ευίωνο, αφού οι ανασκαμμένοι χώροι δεν αντιστοιχούν παρά σε ένα ελαχιστότατο τμήμα των αρχαιολογικών αυτών χώρων. Ας μην ξεχνάμε ότι οι χώροι αυτοί δεν είναι απλοί αρχαίοι οικισμοί, αλλά μητροπόλεις του ελληνιστικού κόσμου, του κόσμου δηλαδή που για πρώτη φορά επιχείρησε να αποκτήσει μια κάποια ενοποιημένη πολιτική και πολιτιστική υπόσταση. Την Πέλα ίδρυσε ο βασιλιάς Αρχέλαος 413 έως 399 π.Χ., μεταφέροντας την πρωτεύουσα των Μακεδόνων από τις Αιγές στην περιοχή αυτή, η οποία και παραθαλάσσια ήταν εκείνη την εποχή και μεγαλύτερες παραγωγικές και επικοινωνιακές δυνατότητες είχε. Ο Αρχέλαος υπήρξε νεοτεριστής σε όλους τους τομείς και έβαλε τις βάσεις για το κατοπινό μεγαλείο της Μακεδονίας σε όλους τους τομείς. Τον Αρχέλαο ακολούθησε, όπως όλοι γνωρίζουμε, ο Φίλιππος ο δεύτερος, 360 έως 336 π.Χ., που εκτός των άλλων θαυμαστών που επιτέλεσε, έβαλε τις ουσιαστικές βάσεις για το έργο του Αλεξάνδρου του Τρίτου, 336 έως 323 π.Χ., δηλαδή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Η περιοχή της Πέλας ήταν δασωμένη εκείνη την εποχή και οι απόϊχοι του τοπίου εκείνου υπάρχουν στην τραγωδία του Ευρυπίδη Βάκχης που την έγραψε ως καλεσμένος του βασιλιά Αρχέλαου. Οι ανασκαφές στην Πέλα άρχισαν στις αρχές του αιώνα,
το 1914, αλλά διακόπηκαν αμέσως λόγω των Βαλκανικών πολέμων. Συστηματικά και σε μεγάλη έκταση πραγματοποιήθηκαν μόνο κατά το 1957. Συνεχίστηκαν μέχρι το 1963 και από τότε και μέχρι τις μέρες μας, κυρίως στην περιοχή της Αρχαίας Αγοράς και του Ανακτόρου. Στην ευρύτερη περιοχή έχουν βρεθεί και άλλα ιερά, η σημασία των οποίων για την έρευνα του θρησκευτικού αλλά και δημόσιου βίου της πόλης είναι πολύ μεγάλη. Στην ευρύτερη επίσης περιοχή έχουν ανασκαφεί πολλά νεκροταφεία, αλλά και μία σειρά από σημαντικούς μακεδονικούς τάφους στο Ανατολικό Νεκροταφείο, κατά μήκος του σημερινού δρόμου Θεσσαλονίκης-Έδεσσας, 1 χιλιόμετρο περίπου ανατολικά από το σημερινό Μουσείο της Πέλας. Οι τάφοι αυτοί, καλυμμένοι με τύμβους, είχαν δωρική ή ιωνική πρόσωψη, προθάλαμο και θάλαμο ή μόνο θάλαμο και κλίνες στους θαλάμους. Στην είσοδό του οδηγούσε δρόμος. Δυστυχώς, οι τάφοι αυτοί βρέθηκαν συλλημμένοι. Στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Πέλας εκθέτονται αντικείμενα από τις ανασκαφές στον αρχαιολογικό χώρο, όπως ενσφράγιστη κεραμίδα στέγης με την επιγραφή Πέλης, νομίσματα και θησαυροί νομισμάτων, αγγεία, ειδόλια, κυρίως ερωτιδαίων, θεοτήτων, απλών καθημερινών γυναικών, της Αφροδίτης, το γνωστό κεφάλι του Αλεξάνδρου. Εντυπωσιάζουν πολύ βέβαια τα εξαίρετα ψηφιδωτά που έχουν αποκολληθεί και εκθέτονται στις φιλόξενες αίθουσες του μουσείου, αλλά κυρίως εντυπωσιάζουν οι εξαίρετες σειρές των ειδωλίων, που είναι μάλλον οι σημαντικότερες του ελληνιστικού κόσμου για την ποιότητα και τον θεματικό τους πλούτο. Και βέβαια το ανασκαφικό μέλλον στην κοσμοκράτηρα αυτή του παρελθόντος επιφυλάσσει πολλές εκπλήξεις. Αυτό θα δείξει ακόμη πιο απλά τις κοινωνικές και οικονομικές προϋποθέσεις που ήταν απαραίτητες για εκείνον τον απίστευτο άθλο των Μακεδόνων της ελληνιστικής εποχής.
Η Βεργίνα και η ύπαρξη στην περιοχή μεγάλης αρχαίας πόλης ήταν γνωστά στους περιηγητές και τους σοφούς αυτού του αιώνα. Ανασκαφές ωστόσο άρχισε ο Ρωμαίος, καθηγητής της αρχαιολογίας στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης κατά τη δεκαετία του 30 και τη συνέχισε ο Ανδρώνικος, ο οποίος αφού πρώτα ανέσκαψε το νεκροταφείο των Τύμβων της εποχής του Σιδήρου και μαζί με άλλους το Ανάκτορο, είχε την τύχη, συνεχίζοντας σχεδόν ασταμάτητα την έρευνα, να βρει προς το τέλος της δεκαετίας του 70 τους περίφημους βασιλικούς τάφους και η έρευνα η αρχαιολογική της περιοχής να αποκτήσει διεθνές ενδιαφέρον και να πάρει αλματώδεις διαστάσεις. Ύστερα από παρέλευση μόνο μιας 20ετίας από τότε, οι βασιλικοί τάφοι είναι πια στεγασμένοι και προστατευμένοι και συνοδεύονται από ένα σημαντικό αριθμητικά και ποιοτικά αριθμό ευρημάτων που εκθέτονται σε ειδικά διαμορφωμένο χώρο γύρω από αυτούς. Το ανάκτορο των αρχαίων Αιγών που κτίστηκε επί Αντιγόνου γονατά διατηρείται σε ίδια και χειρότερη κατάσταση από της Πέλλας, τα αρχιτεκτονικά όμως μέλη που διατηρήθηκαν, το περίφημο